Ανάμεσα στις καταστάσεις που ζητούν να διαιωνίσουν οι Κερκυραίοι, όταν στα 1386 γίνονται πιστοί υπήκοοι της Βενετίας, είναι οι φεουδαλικές κτήσεις όπως είχαν διαμορφωθεί πριν από τη Βενετική κυριαρχία, μάλιστα στην αμέσως προηγούμενη, στην εποχή των Ανδιγαβών. Η Βενετία το μόνο όρο που είχε να θέσει ως προς αυτό το αίτημα ήταν να αποδειχθεί η νομιμότητα αυτών των κτήσεων που ορισμένοι από τους ενδιαφερόμενους την ανοίγαγαν ήδη από τα χρόνια των Ανδιγαβών 1272-1386 στους Βυζαντινούς αυτοκράτορες. Βέβαια δεν υπάρχει καμιά απόδειξη ότι είχε εισαχθεί στην Κέρκυρα ο θεσμός της πρόνοιας, τον οποίο εύκολα οι δυτικοί κυρίαρχοι θα μπορούσαν να ταυτίσουν με τα δικά τους φέουδα, η εκχώρηση δηλαδή αγροτικών φορολογικών εσόδων του δημοσίου σε κάποιον ιδιώτη έναντι της υποχρέωσης να προσφέρει ο τελευταίος στρατιωτικές υπηρεσίες. Βέβαιο όμως είναι ότι οι Κερκυραίοι αποκαλούσαν τα φέουδα πρόνοιες και τον κύριό τους προνιάριο. Οι Βενετοί αναγνώρισαν τους κυρίους των φεούδων ή αποκατάστηκαν κάποιον από αυτούς τα δικαιώματά του και κυρίως δημιούργησαν νέους. Κράτησαν ακόμη και τη διοικητική διαίρεση του νησιού, Μπαλία του Γύρου, του Όρους, της Μέσης και του Αλεύκημου και ακόμη και τα ονόματα των φεούδων, των βαρονιών όπως τα έλεγαν, που βρίσκονταν μέσα σε αυτές, ονόματα που διαιωνίστηκαν και όταν ακόμη άλλαξαν οι κυρίοι τους. Με μια μόνο εξαίρεση, το φέουδο των Ατσιγκάνων, όλα τα άλλα σημαίνονται με το όνομα του κατόχου τους, συνεκφερόμενο πολλές φορές με εκείνο του νέου κυρίου. Ήταν πολλά, μεγάλα τα περισσότερα και κάμποσα μικρά, 15 συνολικώς το 17ο και το 18ο αιώνα. Οι κύριοι τους, κατά κανόνα ξένοι, λιγοστοί ντόπιοι στην αρχή, περισσότεροι από τον 17ο αιώνα και ύστερα. Πάλι με εξαίρεση το φέουδο των Ατσιγκάνων και κάποια λιγοστά χρηματικά, όλα τα άλλα ήταν εδαφικά. Αποτελούνταν δηλαδή από γέες και άλλα αγαθά που βρίσκονταν με μεγαλύτερη ή μικρότερη συγκέντρωση σε περισσότερα από ένα χωριά. Τα αγαθά αυτά μαζί με το ανθρώπινο δυναμικό τους καταγράφονταν σε ειδικά κατάστοιχα, τις λεγόμενες αναγραφές, πλήθος από τις οποίες, συνταγμένες την εποχή της Βενετικής κυριαρχίας, έχουν φτάσει ως εμάς. Ο κύριος τους όγκος βρίσκεται στα κρατικά αρχεία της Βενετίας και στα αντίστοιχα της Κέρκυρας. Από τα κατάστοιχα αυτά, που συντάσσονταν ελληνικά και ταυτόχρονα μεταφράζονταν στα ιταλικά, μπορούμε να ανασυγκροτήσουμε τρεις ιστορίες, μερικώς παράλληλες, γιατί οι χρόνοι τους δεν είναι ταυτόσιμοι. Την ιστορία των κυρίων των φεούδων, την ιστορία των χωρικών και την ιστορία του χώρου. Θα προσπαθήσουμε να δούμε κάτι από τις δυο τελευταίες. Κάποιος γίνεται κύριος ενός φεούδου, γιατί ο ηγεμόνας, στην περίπτωσή μας το κοινό της Βενετίας, τούτο εκχωρεί. Τούτο δεν σημαίνει ότι τον καθιστά ιδιοκτήτη των γεών του φεούδου. Τον καθιστά κύριο, κατά παραχώρηση των εισοδημάτων εκείνων που ανήκαν στον ηγεμόνα ή στο δημόσιο και προέρχονταν από όσους καλλιεργούσαν τις γέες αυτές. Πρόκειται κατά κανόνα για έσοδα φορολογικά που οι δυτικοί κυρίαρχοι τα βρήκαν καθιερωμένα από τη βυζαντινή δημοσιονομική πρακτική, τα διατήρησαν και συγχρόνως τα διαφοροποίησαν. Η σημαντικότερη διαφοροποίηση συνίσταται στη συρρίκνωση αυτών των φορολογικής προέλευσης εισοδημάτων σε ένα γενικό, αναγνωριστικό όπως το λέμε, φεουδαλικό δικαίωμα και στην εδραίωση σχέσεων σύμφωνα με τις οποίες ο κύριος του φεούδου αποκτά δικαιώματα πάνω στην παραγωγή. Οι κύριοι των φεούδων δεν ασχολούνταν υποχρεωτικά άμεσα με αυτά. Πολλοί τους τα νίκιαζαν σε άλλους και αυτοί σε τρίτους, στους πακτονάριους των βαρονιών. Τους ανθρώπους που ζούσαν στην Ύπαιθρο, μέσα ή έξω από τη γη των φεούδων, τους λέγανε πάρικους ή υπάρικους, όπως και πριν από τη δυτική κυριαρχία. Μαζί με αυτή όμως, το λεξιλόγιο πλουτίζεται και δηλώνει τις καταστάσεις εκείνες, στις οποίες η ίδια δίνει ιδιαίτερη έμφαση. Οι άνθρωποι της Υπαίθρου λέγονται και είναι αγκαράριοι, βιλάνοι και κάποτε βασάλοι, πάντα αγκαράριοι. Στην Κέρκυρα ακούονται και ως έρμοι. Υποχρεώνονται να καταβάλουν δυο αγκαρίες, μία για τα άτομά τους και μία για τους αρωτήρες τους. Την αγκαρία την οφείλουν στο δημόσιο για τα έργα που εκτελεί, κυρίως οχυρωματικά.
κοινοφείλουν επίσης στους κυρίους των φεούδων. Γιατί αν το σύνολο της γης του δεν ανήκει ως πλήρης ιδιοκτησία στον κύριό του, ένα ή περισσότερα κομμάτια της γης του ανήκουν με αυτόν τον τίτλο. Είναι τα λεγόμενα ελεύθερα της Βαρονίας, τα ντομινικάλε κατά την ιταλική ορολογία. Εκεί θεωρητικά θα έπρεπε οι αγκαράροι να προσφέρουν την εργασία τους. Συνήθως αντί για αυτή προσφέρουν χρήμα. Εκτός από την αγκαρία, καταβάλουν φόρους και σήματα, που τα ονόματά τους είναι ελληνικά και τα περισσότερα μας πηγαίνουν αμέσως στη βυζαντινή φορολογία. Άσπιχο, Ινοκάναβο, χειροδεκατεία, οικομόδη, βιολόγιο. Οι φόροι και τα δοσήματα πληρώνονται σε είδος και σε χρήμα. Συντριπτική πλειοψηφία σε χρήμα, πάνω από τα 2/3 της συνολικής εισφοράς. Τούτο σημαίνει ότι οι χωρικοί μπορούν να βρίσκουν χρήματα, να πουλούν δηλαδή ένα μέρος της παραγωγής τους. Θα δούμε αργότερα μέσα από ποιο μηχανισμό. Ορισμένοι από τους φόρους συνδέονται με τη γη, ίσως τότερα με την καλλιεργητική μονάδα που εκμεταλλεύεται ο χωρικός. Στην Ανδιγαβική αλλά και στην πρώιμη Βενετική εποχή, τις μονάδες αυτές τις αποκαλούσαν μορτίτσι, προφανώς αντίστοιχο των γονικών περιουσιών. Αποτελούν από χωράφια, αμπέλια, περιβόλια, ελιές, σπίτια. Από τα λίγα που ξέρουμε, τα συνήθη μεγέθη αυτών των αγροτικών νοικοκυριών ήσαν μικρά ως μέτρια. Ένα από τα φέουδα της Ανδιγαβικής εποχής είναι, κατά μέσο όρο, κάτω από το 1/3 μιας βυζαντινής τυπικής εκμετάλλευσης. Έχουν κατά κανόνα λιγότερες από 10 ελιές και σε λίγες περιπτώσεις 2 ως 4 αμπέλια. Αντιθέτως, συνήθως έχουν 2 και κάποτε 3 σπίτια. Αυτοί οι αγκαράριοι που ζουν στα μορτίτσι τους μπορεί να παίρνουν γέες του φέουδου διηνεκώς ή προς καιρός έναντι καταβολής ενός δικαιώματος ή και συγχρόνως τμήματος της παραγωγής που θα προέκυπτε από την καλλιέργεια των γεών αυτών. Τις γεές αυτές, εφόσον τις παίρνουν διηνεκώς, όπως άλλωστε είναι ο κανόνας, μπορούν να τις πουλήσουν, μεταβιβάσουν, δώσουν στο δίκαιο. Σε όλες τις περιπτώσεις, οι γεές οφείλουν να παρέχουν στον κύριο του φέουδου το αναγνωριστικό δικαίωμα ή το ποσοστό της παραγωγής, εφόσον τα κτήματα είχαν εκχωρηθεί και με την υποχρέωση καταβολής του ποσοστού αυτού. Στην περίπτωση όπου στη γη επρόκειτο να φυτευτεί αμπέλι ή ελιά, τότε το ποσοστό που πήγαινε στον κύριο του φέουδου ανερχόταν στο 1/4 της παραγωγής. Ώσπου να αποδώσει το αμπέλι, καταβαλόταν το αναγνωριστικό δικαίωμα που έφερε το όνομα Στολιάκο, Συγκράτη, Κανίσκι. Όταν η γη αφιερωνόταν στην καλλιέργεια των Δημητριακών, ο κύριος του φέουδου έπαιρνε το 10ο ή περισσότερο από την παραγωγή. Αυτές οι σχέσεις και οι φεουδαλικές υποχρεώσεις τις οποίες συνεπάγονταν επικράτησαν σε βάρος των άλλων που είχαν φορολογική προέλευση και τώρα συρρυκνώνονται στο αναγνωριστικό φεουδαλικό δικαίωμα. Έτσι, ήδη από τον 15ο αιώνα, τα τυπικά γνωρίσματα των κερκυραϊκών φεούδων μπορούν να συνοψιστούν στα ακόλουθα. Ο κύριος του φέουδου δεν μπορεί να το αλωτριώσει. Μπορεί μόνο να εκχωρήσει χειρεύουσες ή ανεκμετάλλευτες γέες. Ο χωρικός στον οποίο γίνεται η εκχώρηση κατέχει ως εξαρτημένη ιδιοκτησία τη γη, ο ίδιος και οι κληρονόμοι του. Η γη δεν απαλλάσσεται ποτέ από τις υποχρεώσεις που τη συνδέουν με τον κύριο του φέουδου και τους διαδόχους του. Οι κάτοχοι των γιών μπορούν να τις επιστρέψουν στο φέουδο και έτσι να απαλλαγούν από την καταβολή των δικαιωμάτων. Αυτή είναι η μεγάλη μεταβολή που συνέβη και στον κερκυραϊκό αγροτικό πληθυσμό, μεταβολή που εικονογραφείται στις αναγραφές των φεούδων ήδη σε εκείνες του 15ου αιώνα, εμφανικότερα στις αναγραφές του επόμενου. Τον 17ο αιώνα, οι υποχρεώσεις των παροίκων που είχαν την καταγωγή τους στις εκχωρήσεις των δικαιωμάτων του δημοσίου σε ιδιώτες έχουν πλέον εξαφανιστεί, ακόμη και οι λίγες επιβιώσεις τους. Δεν υπάρχουν πια βιλάνοι αγκαράροι που παρέχουν ακρόστιχα, μετρολόγια, δουκικά, χρονικά, οικομόδια, χειροδεκατείες, ταβερνιάτικα, λινοκάναβα, βοδολόγια, προσωπικές αγκαρίες, όλη δηλαδή την πολυφωνία των φορολογικής προέλευσης προσόδων, αλλά στολιατοδότες, κανισκάριοι,
άτομα που καταβάλουν συγκράτειες και κυρίως μερίδια, αγρότες με ένα λόγο που δίπλα στις φεουδαλικές καταβάλουν και έγκυες προσόδους. Όλα τούτα στον αστερισμό μιας φεουδαλικής οικονομικής λογικής. Αυτές οι σχέσεις δίνουν τον τόνο στην αγροτική οικονομία της Κέρκυρας μέσα στο φεουδαλικό κύκλωμα και έξω από αυτό. Η βίωσή τους χρωματίστηκε ιδιαίτερα τον 19ο αιώνα για να καταλήξει σε μια γενική καταδίκη όχι μόνο των φεουδαρχών, αλλά όλων των μεγάλων διοκτημών. Η επιστημονική μελέτη της ιστορίας είναι στην πραγματικότητα η μελέτη μέσων και των όρων της παραγωγής. Εδώ δε, στην Κέρκυρα, όπου μιλάμε, είναι βασικής σημασίας η μελέτη των όρων και των μέσων της παραγωγής. Στα αρχεία και στις εργασίες οι όροι της παραγωγής εμφανίζονται θαυμασίως. Τα μέσα της παραγωγής μελετάμε εμείς αυτή τη στιγμή. Είναι τα εργαλεία, είναι οι κατασκευές, είναι η εκμετάλλευση, είναι γενικά ο τρόπος της παραγωγής. Η ιστορία πρέπει να διαλευκάνει πάντοτε αυτού του είδους τις κοινωνικές λειτουργίες. Στην Κέρκυρα τα μέσα της παραγωγής βρισκόταν σε μια αθλία κατάσταση. Οι όροι της παραγωγής είχαν υποδουλώσει τους αγρότες σε βαθμό όπου, αν μου επιτραπεί ο όρος, οι αγρότες παρέμειναν αποκλεισμένοι μέχρι, μπορεί να πει κανείς, τα μέσα του παρόντος αιώνας. Η αγροτιά ζούσε σε μια αθλιότητα που ήσαν κύριοι της περιουσίας των. Δούλευαν για κάποιους άλλους. Δούλευαν για τα πατρονάτα και αυτούς τους όρους της παραγωγής, τους οποίους βλέπουμε στα αρχεία, στους χάρτες, στα κείμενα. Εκπλήσει ο πρωταγωνισμός στα μέσα, στα πράγματα δηλαδή, τα εργαλεία κτλ. Που παρατηρεί κανείς σε Κέρκυρα, συγκαταλαγωμένα και των σπιτιών ακόμα της αγροτίας. Είδαμε το λάδι, το αμπέλι και ούτω καθεξής. Είδαμε δε τα καλύτερα στοιχεία, διότι είχε αποξενωθεί η αγροτιά και αυτά τα οποία είδαμε ανήκαν στις μεγάλες ιδιοκτησίες. Ανήκαν στους ισχυρούς, οι οποίοι εκμεταλλεύονταν τη γη. Αυτό βλέπει κανείς θαυμάσια στις βαρονίες και στα άλλα μεγάλα, όπως στις μαγουλάδες, στις κανακάδες και στις βαρονίες, τις οποίες βλέπουμε στα αρχεία του κράτους. Ο χώρος αποτυπώνεται πρώτα με το λόγο. Το σχέδιο έρχεται αργότερα, το 18ο αιώνα, με τις επιπεδομετρίες των μηχανικών του στρατού, που δεν είναι αποκλειστικώς χαρτογράφοι, αλλά και διακοσμητές, με διεξιότητες και τεχνικές ζωγραφικές. Στην αναπαράσταση του χώρου, με αποκλειστικό μέσο το γραπτό λόγο, δεν πριτανεύει η ανάγκη να παρουσιαστεί η μορφή του, η φυσιογνωμία του τοπίου. Εκείνο που χρειάζεται είναι να δειχτούν τα όρια των φεούδων και τα όρια μαζί με το είδος των γεών που κατέχει και συνήθως καλλιεργεί ένα άτομο ή μια ομάδα ατόμων. Χρειάζεται ακόμη να εντοπιστούν τα δέντρα, δηλαδή οι ελιές, και να παριχνηθούν. Χρειάζεται κατά κύριο λόγο
να καταγραφούν οι οικονομικές σχέσεις που συνδέουν τους κατόχους και καλλιεργητές των γεών με το φέουδο. Πρόκειται με δύο λόγια για ένα χώρο αδιάσπαστο από το ανθρώπινο δυναμικό του και την οικονομική φυσιογνωμία του δυναμικού αυτού, όσοι ορίζεται από τη φεουδαλική του υποτέλεια. Πρόκειται αλλιώς για ένα γεωγραφικό, δημογραφικό και οικονομικό συνεχές. Η μορφή του τοπίου υπησέρχεται στο λόγο στο βαθμό όπου αυτή προσφέρεται στον καθορισμό των ορίων, στη συγκρότηση του τοπολογίου, όπως έλεγαν την περιγραφή του τόπου. Έτσι, οι λόφοι, τα βουνά, οι βράχοι, τα νερά, ποτάμια, ρέματα και οι μαριλίμνες, οι ακτές, οι έκδηλες, όχι όμως όλες μορφές του εδάφους, το φυσικό τοπίο γλιστρούν στη γραπτή περιγραφή και αργότερα παρασταίνονται χαρτογραφικά και ως ένα σημείο με ζωγραφήματα. Δίπλα όμως τα φυσικά σημάδια του χώρου έρχονται να τον σημάνουν και εκείνα που οφείλονται στην παρέμβαση του ανθρώπου. Η πρώτη στην παρέμβαση είναι οι καλλιέργειες και ο εξοικισμός. Οι πρώτες αποτελούν το ουσιοδέτερο μέλημα των αναγραφών και των φωτογραφίσεων, γιατί μέσα από αυτές ο χώρος γίνεται οικονομικός, πηγή αλλιώς φεουδαλικών εισοδημάτων. Ο εξοικισμός ενδιαφέρει μέσα, γίνεται ένα σημάδι για τον εντοπισμό των εδαφών κατά τοπικές ενότητες των εδαφών εκείνων που ανήκουν στο φέουδο. Επιλεκτική επίσης είναι η έγνοια για τον πληθυσμό των πληθυσμών. Καταγράφονται μόνο όσα άτομα αρσενικά ή θηλυκά υποχρεώνονται να καταβάλουν κάποιες αξίες στο φέουδο, φυσικές ή θνητικές. Ο καλλιεργούμενος ή ο καλλιεργήσιμος χώρος σημαίνονται με δύο τρόπους. Με το όνομα του κατόχου ή των κατόχων του και τις τοπικές και συγχρόνιες καλλιεργητικές μονάδες στις οποίες καταμερίζεται χωράφια, αμπέλια, σόχωρα, δηλαδή αγροτεμάχια μέσα ή κοντά στους οικισμούς, βόλια και κήποι. Αυτών των καλλιεργητικών μονάδων θα πρέπει να οριστεί η έκταση. Εκφράζεται με τα τοπικά μέτρα, αρχικώς χωρητικότητα στα περισσότερα, που γίνονται μέτρα επιφανείας. Μόδι ή μάτσα, θα θέλει η τοπική λαλιά, μιζούρια και δεκάλιτρα, καυκές ή σπουτέλες. Υπάρχουν κι άλλα που παραπέμπουν όχι στο σπόρο όπως τα προηγούμενα, αλλά στα μέσα της παραγωγής, ζευγές, αξινάρια και στο χρόνο εργασίας. Όλα τούτα λέγονται γραφές και εικονογραφούνται στις χαρτογραφίσεις. Εκείνο το πρώτο είναι η σαμάρα που βάνουν στο φορτίκι. Που φέρνουν η τίνα. Που φέρνουμε λάδι από το λιτουριό και το βάνουν στην τίνα να κατακάτσει. Η τάρα. Και ύστερα το βάνουν στην πύλα για να είναι κατακαθισμένο. Και ούτω είναι βαρέλι που βάζουμε κρασί καθαρό από το σκαφόν εδώ. Εδώ μέσα βάνουν στα φύλλα, το πατούνε και μετά το βάνουν στο βαρέλι τούτο. Αυτά τα βρήκε η προνόνα, η νόνα μου και μετά εμείς οι υπόλοιποι όλοι. 2 χρόνια πιο πριν δεν ξέρω. Αν οι αναγραφές μας επιτρέπουν με τη δήλωση των συνόρων των καλλιεργητικών μέθοδων να συμπεράνουμε τον υψηλό βαθμό συνέχειας που χαρακτηρίζει τον καλλιεργούμενο χώρο, οι χαρτογραφίσεις μας το δείχνουν με τρόπο απτό. Το ίδιο ισχύει για το βαθμό κατακαιρματισμού των γεών. Τα μικρά μεγέθη των μονάδων υποδηλώνουν τις μακραίωνες κατατμήσεις του καλλιεργούμενου χώρου, αλλά και τους καταναγκασμούς που επιβάλλει η φυσική διαμόρφωση του τοπίου. Ο χάρτης μας δείχνει ακόμη τους τρόπους με τους οποίους έχει κατακτηθεί το έδαφος και στη συνέχεια κερματιστεί. Πολλές φορές είναι εμφανές ότι το έδαφος κατακτάται κατά λωρίδες που τεμαχίζονται κατόπιν, ενώ άλλοτε το αλέτρι ξεχερσώνει σύμφωνα με τα σχήματα που το ίδιο το έδαφος υποδεικνύει.
Ωστόσο, η καλλιεργητική πυκνότητα που φαίνεται μέσα από τις απογραφές και τις χαρτογραφήσεις δεν ισχύει για το σύνολο των εδαφών του νησιού. Εκφράζουν αποκλειστικά τα φαινόμενα πύκνωσης των καλλιεργειών σε περιορισμένους χώρους, αφήνοντας στη σκιά τις περιπέτειες είχε υποστεί μέσα στους αιώνες το κερκυραϊκό τοπίο. Ανάμεσα σε αυτές, η απώλεια του ελέγχου στα νερά, η αποχώρηση του δάσους. Όλα τούτα μένουν στη σιωπή, καταθέτει ως ζητούμενα η γεωγραφία. Διηγούνται όμως μια άλλη ιστορία, την ιστορία της κατανομής των καλλιεργειών, με όσες κοινωνικές συνδηλώσεις είναι δυνατόν να επισημανθούν μέσα από τον επιλεκτικό τρόπο καταγραφής και εξεικόνησης. Οι κοινωνικές συνδηλώσεις έχουν ένα κοινό σημείο αναφοράς. Τις φεουδαλικές υποχρεώσεις, στις οποίες υπόκεινται άτομα διαφορετικής κατάστασης, οικονομικής και κοινωνικής, οι άποροι και οι εύποροι της υπαίθρου, αλλά και εύποροι της πόλης ή άλλα διακεκριμένα πρόσωπα. Όλα τους έχουν εσωτερικεύσει την αξιολογία του φεουδαλικού συστήματος και τις δυνατότητες διαφοροποίησης που προσφέρει. Στην Ύπαιθρο, κατά κύριο λόγο, οι δυνατότητες αυτές συνίστανται στη σχετική μεγέθυνση της αγροτικής περιουσίας, μάλιστα μέσω της επέκτασης της καλλιέργειας της ελιάς. Οι αναγραφές δείχνουν τα όρια μέσα στα οποία είναι δυνατή η κοινωνική κινητικότητα αυτής της μορφής και μας επιτρέπουν να διακρίνουμε σε ποια όρια μπορεί να συμβεί η συγκέντρωση στο πλαίσιο των γιών του φεουδαλισμού. Κατά μέσο όρο, οι δυνατότητες αυτές είναι περιορισμένες για τους χωρικούς, που οι καλύτεροι τους είναι κάτοχοι πολλών χωραφιών και όχι ενός μεγάλου χρήματος. Το δείχνει με τον τρόπο του τη διαιώνιση και περαιτέρω την εσωτερήκευση των φεουδαλικών σχέσεων. Γιατί αν το κτήμα μπορεί να μεταβιβαστεί, δεν μπορεί να χάσει τα σύνορά του, να μεταβάλει το μέγεθός του, να χάσει δηλαδή τους χαρακτήρες εκείνους που καθορίζουν τη φεουδαλική του ιδιότητα, το μέτρο αλλιώς με το οποίο προσδιορίζεται η φεουδαλική του. Το ύψος και το είδος της, από χωράφι σε χωράφι, από αμπέλι σε αμπέλι, από ελιά σε ελιά, έχουν καταχωριστεί λεπτομερώς στις αναγραφές, εμέσως στις χαρτογραφήσεις, με ένα σύστημα παραπομπών από το χάρτη στο κείμενο της αναγραφής. Ο χάρτης όμως δίνει με τον παραστατικότερο τρόπο εκείνο που αφηγούνται με μονοτονία οι αναγραφές, δηλαδή την κατανομή των καλλιεργειών. Τα αμπέλια και οι ελιές αδεύονται με σύμβολα. Τα ροχόραφα συμπεραίνονται από την έλλειψη των συμβόλων αυτών. Η ελιά είναι παμπάλαιη καλλιέργεια στην Κέρκυρα, όπως και αλλού. Ευδοκιμεί στον κήπο του Αλκίνοου. Ελέ, τηλεφώσε, μαζί με τις αχλαδιές, τις ροδιές και τις οικές. Θα γίνει όμως η κύρια πλουτοπαραγωγική καλλιέργεια του νησιού με την παρακίνηση της Βενετίας από τα μέσα του 17ου αιώνα και ύστερα, σε βάρος της παλιότερης πρωτοπόρου καλλιέργειας του αμπελιού. Οι χαρτογραφήσεις των μέσων του 18ου αιώνα, όταν η Βενετία πολλαπλασιάζει τις εισαγωγές της σε κερκυραϊκό λάδι, εικονοποιούν τη συγκέντρωση αυτής της καλλιέργειας, τα κερκυραϊκά λιοστάσια. Βλέπετε εδώ το εσωτερικό του ελαιοτριβείου, του κούραμου, το οποίο, αν και τελείως ερειπωμένο τώρα, μας δείχνει την επεξεργασία του λαδιού. Βλέπετε το μεγάλο το μονολίθιο. Από εκεί, στο αλόνι του μονολιθίου,
με το μουλάρι γυρίζοντας το, θλίβονταν ο ελαιόκαρπος και μαζά αυτή τοποθετεί το κάτω από αυτό το πεστήριο, το οποίο είναι το παλιό ξύλινο πεστήριο, το οποίο το λένε εδώ στην Κέρκυρα μαντραβίδα. Όταν πιεζόταν οι σφυρίδες, οι οποίες περιείχαν τον αλεσμένο καρπό, το λάδι έτρεχε στις πέτρινες αυτές οι οποίες λέγονται κατολάβροι. Τα λιώστα, τα υπόλοιπα δηλαδή, τα έριχναν εις αυτό το κτίριο, το οποίο λέγεται Μόντε. Να σκεφτείτε ότι όλα αυτά ήταν λειτουργήσιμα. Σε 2-3 χρόνια ακόμα θα έχουν εξαφανιστεί τελείως. Στις αναγραφές των φεούδων του 15ου και του 16ου αιώνα η ελιά είναι βέβαια παρούσα, αραιή όμως, όχι πυκνωμένη σε οργανωμένα γεωστάσια. Εκείνο ωστόσο που δίπλα στο δέντρο είναι επίσης έντονα παρόν, είναι ο τρόπος με τον οποίο τούτο προκόβει. Το φυτεύουν οι χωρικοί στις γιές του φέουδου. Αυτοί οι ίδιοι το κεντρώνουν και γίνονται συνειδιοκτήτες του μαζί με τον κύριο του φέουδου. Αυτή η συνεργασία κάποτε ισχύει για τους κλάδους, όχι για το ριζάρι, για όλο δηλαδή το δέντρο. Με άλλα λόγια, η διάδοση της ελιάς, όπως άλλωστε η διάδοση του αμπελιού, γίνεται με την εμφύτευση που υπακούει στον εξής κανόνα. Ο κύριος της γης έχει δικαιώματα στο μισό του αγαθού που φυτεύει ο καλλιεργητής, τον οποίο ανήκει το άλλο μισό. Καθώς ο κύριος του φέουδου δεν έχει το δικαίωμα να εκποιήσει κάποιο τμήμα του, είναι επόμενο η εμφύτευση να οδηγεί σε σχέσεις συνειδιοκτησίας. Βέβαια, τα θύματα των χαρτών και λιγότερο τα κείμενα των αναγραφών δεν μας βοηθούν να δούμε τις ποικιλίες των ελιών και των κλιμάτων. Από άλλες πηγές, τις συμβολιογραφικές πράξεις του 16ου αιώνα που με περισσή φροντίδα αξιοποίησε ένας σύγχρονος μελετητής της Κέρκυρας, ο Χαρίλαος Κόλλας, μπορούμε να δούμε τις ποικιλίες αυτές. Χοντρολιές, γιανολιές, σουβλολιές, γλυκολιές, στρογγυλολιές, τριτσολιές, πρικολιές. Το ίδιο και για τα κλίματα, η ποικιλία των οποίων μπορεί να υποδειχθεί από τα ονόματα των κρασιών. Κόκκινο ή κρασί γοστίτσα, κρασιά της ταβέρνας ή γούνα σπρούδια, σταφύλι και κρασί μουσκατέλο, κρασί αμπέλι κορίφι. Οι σιωπές των αναγραφών και των χαρτών τους δεν σταματούν εδώ. Ολόκληρος τομέας της αγροτικής οικονομίας, η κτηνοτροφία, βρίσκεται έξω από τα ενδιαφέροντα αυτών των τεκμηρίων. Μολονότι συμβαίνει να την υποδηλώνουν όταν ανάμεσα στα φεουδαλικά δοσήματα, λόγου χάρη, συγκαταλέγουν το τυρί. Για την κτηνοτροφία, ιδιαίτερη και συμπληρωματική απασχόληση μας μιλούν άλλες απογραφικές πηγές, όπως εκείνη του 1766, που ανεβάζει σε καμιά 30.000 τα γιδοπρόβατα, σε 2.500 τα καματερά και κάτι πάνω από το μισό τα κοπαδιάρικα. Τα συμβόλαια μιλούν για τους τρόπους με τους οποίους συγκροτούνταν τα κοπάδια εν ώψη μιας εμπειρίας ορισμένης να ικανοποιήσει επιτόπιες, μάλιστα της πόλης, καταναλωτικές ανάγκες, για τις συνεταιριστικές μορφές που ίσχυαν στον τομέα αυτών. Ωστόσο, ο κτηνοτροφικός τομέας αποτελούσε έμεση, μάλιστα αμεληταία, πηγή φεουδαλικών εισοδημάτων. Τα πουλερικά, τα χειρίδια και τα λαπτά, η τέχνη των μοχθαρών, όπως λένε τα κείμενα, αναγράφονται ανάμεσα στα αναγνωριστικά φεουδαλικά δικαιώματα. Δεν απαιτείται όμως όπως τα χωράφια, οι ελιές, τα αμπέλια, κήποι, τα οικόπεδα και τα σπίτια. Τούτο δεν σημαίνει ότι τα ζώα, μάλιστα τα πρόβατα, δεν αποτελούν διακριτικά πράγματα του χώρου. Όταν στα 1744 ο Τζιρολάμος Εμιτέκολο χαρτογραφεί τις γέες της Βαρονίας Κορνέρ, που βρίσκονται στο χωριό Μαγουλά της περιοχής του Γύρου, και ζωγραφεί στο χωριό με τα σπίτια του, τις εκκλησίες, τους δρόμους, τους χυμάρους και τα κυπαρίσια του,
Θα βάλει και τα λιγοστά πρόβατα να οδεύουν με το βοσκό τους στη στράδα μαέστρα μαζί με τους ανθρώπους, άντρες, γυναίκες και παιδιά, πεζούς και καβαλάριδες. Λέγαμε ότι στις αναγραφές στα χωριά είναι μια λέξη, το όνομά τους. Το σχήμα τους απουσιάζει και οι δρόμοι, οι νερά, οι εκκλησιές τους μνημονεύονται μόνο με την ευκαιρία των οριοθετήσεων. Το ίδιο ισχύει και για άλλες λόγου χάρη οι σούδες που αναγράφονται όταν συμβαίνει να βαρύνονται με κάποιο φεουδαλικό δικαίωμα. Αυτές τις σιωπές των κειμένων τις αναπληρώνουν οι χάρτες. Φυσικά, η αναπαράσταση των χωριών στους χάρτες των βαρονιών δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι φωτογραφική, ότι ο αριθμός των σπιτιών είναι ο πραγματικός, ότι το κάθε σπίτι του χάρτη απαριστεί ένα συγκεκριμένο κάθε φορά σπίτι. Ωστόσο, η τοποθέτησή τους είναι επακριβής και αυστηρός προσδιορισμένη από τους δρόμους, τα ριάκια, τα γετνιάζοντα κτήματα. Όλα τούτα συνηγορούν με εκτέρεση τις απολύτως συμβολικές παραστάσεις. Έχουμε τη φυσιογνωμία των οικισμών όπως αυτή ήταν στα μέσα του 18ου αιώνα. Είναι χωριά συγκεντρωμένα με τις καλλιεργούμενες γέες ολόγια, όχι διάσπαρτα μέσα σε αυτές, με ακάλυπτα κενά στο εσωτερικό τους, αυλές ισόχωρα, με δρόμους κύλους και δευτερεύοντες, χωριά αλλιώς που ανήκουν σε ένα ιστό, χωρίς να σημαίνει ότι ο συνδεμητικός ιστός είναι πρόσφορος για κάθε τρόπο μεταφοράς. Κάποτε, αν συσχετίσουμε τον πληθυσμό του χωριού με τον αριθμό των σπιτιών που περιέχονται στο σχέδιο, βλέπουμε ότι το τελευταίο αντιστοιχεί στο πραγματικό μέγεθος του πληθυσμού. Για παράδειγμα, οι Μαγουλάδες με τα 60 τόσα σπίτια του σχεδίου και τις 378 ψυχές στα 1766. Η διαφοροποίηση των σπιτιών του σχεδίου, σπίτια μονόπατα και δίπατα, μικρότερα και με προσκτίσματα, δηλαδή με επέκταση, ή χωρίς προσκτίσματα, μπορεί κάλλιστα να αποδίδει πραγματικότητες που παραπέμπουν στην οικονομική διαστρωμάτωση τους τρόπους με τους οποίους αντιμετωπίζει τη στέγασή η αυξανόμενη οικογένεια. Όλα όμως τα κτίσματα δεν ζωγραφίζονται. Λόγου χάρη οι εκκλησιές του ίδιου χωριού που δηλώνονται με ένα σημάδι. Και όλες. Οι γέες του φέουδο δεν ανήκουν όλες στο ίδιο καθεστώς. Άλλες κατέχονται από τους καλλιεργητές. Άλλες ανήκουν κατά πλήρη ιδιοκτησία σε αυτό. Ορισμένες έχουν καταπατήσει από τους χωρικούς. Όλα τούτα στις αναγραφές δηλώνονται με λόγια. Στους χάρτες με χρώματα. Όχι πάντα τα ίδια. Έτσι, για παράδειγμα, στο χάρτη των γεών της Βαρονίας Βιτούρη, στο χωριό Επίσκεψη, που σχεδίασε στα 1751 ο Τζιρολάμος Εμιτέκολο, με κόκκινο χρώμα δηλώνονται όσα χωράφια. Οι ελιές κατέχουν οι καλλιεργητές. Με κίτρινο οι ιδιωτικές γέες της Βαρονίας, λεγόμενες ελεύθερες. Με πράσινο οι ξένες. Με μολυβί οι ξένες. Όταν στα 1785 ο Αλεσάντρο Κανάσα χαρτογραφεί τις γέες της Βαρονίας Μαρτσέλο στο χωριό Γιαννάδες, έχει μπροστά του γέες που ανήκαν στους καλλιεργητές, άλλες καταπατημένες, γέες που ανήκαν στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου και άλλες που ανήκαν σε ιδιώτες και εκκλησίες. Θα τις δηλώσει αντιστοίχως χρώμα κεραμιδί, κίτρινο, μοβ και πράσινο.
Οι λίμνες και οι λιμνοθάλασσες δεν είναι μόνο υδάτινα σημεία πάνω στο χάρτη, αλλά χαρακτηρίζονται από τις χρήσεις τους. Για παράδειγμα, η κορυφαία στη Λευκήμη, στη χαρτογράφηση των εδαφών της Βαρονίας Βιτούρη από το Σεμιτέκολο στα 1752, που αναδεικνύεται το ηχθειοτροφείο της λιμνοθάλασσας. Στον ίδιο χάρτη σημειώνεται με συμβατικό τρόπο το χωριό Βραγανιώτικα. Μοιάζει μικρό, όπως και στην πραγματικότητα είναι την εποχή. 69 ψυχές το 1766. Για να έρθουμε στους ανθρώπους. Όπως είναι επόμενο, στις αναγραφές και στα συμβόλαια εμφανίζονται σε σχέση με την οικονομική τους υπόσταση, με ελάχιστες αναφορές στην οικογενειακή τους κατάσταση ή στην κοινωνική τους θέση. Κάποτε, στα συμβόλαια ορισμένοι από αυτούς φέρονται ως μεσέρ, προσηγορικό ενδεικτικό της κοινωνικής διαστρωμάτωσης που υπάρχει και στην ύπαιθρο. Άλλοτε, δίνεται ο βαθμός συγγένειας των αναγραφωμένων προσώπων, γη, αδελφοί, σπανιότατα εγγονοί, σύζυγοι όταν πρόκειται για τις γυναίκες. Εκείνο που προκύπτει άνετα είναι η συχνότητα επιβίωσης των γονέων, γιατί κατά κανόνα αναγράφεται παρά την ύπαρξη οικογενειακού ονόματος το όνομα του πατέρα με την ένδειξη ποτέ, βόνταμ, αν τούτος είναι νεκρός. Αν τα τεκμήρια για τα οποία μιλάμε δεν προσφέρονται στην ανασύσταση των οικογενειών, μιλούν επαρκώς για ενός άλλου τύπου οικογενειακών συσσωματώσεων, τις αδελφοσύνες. Και τούτο γιατί αρκετές φορές τη γη την κατέχουν πολλά άτομα από κοινού. Όχι μόνο οι συγκληρονόμοι που δεν μοιράσαν τις κληρονομιές, αλλά και οι αδελφοσύνες, συστεγασμένοι δηλαδή αδελφοί που ζουν μαζί με τους γονιούς, όσο υπάρχουν, αδελφοί παντρεμένοι ή ανήπαντροι. Πρόκειται στην περίπτωση αυτή για διευρυμένη οικογένεια και ως ενιαία οικογένεια τους θεωρεί το δημόσιο, καθώς δείχνουν τα τεκμήρια ήδη του 15ου. Οι αδελφοσύνες όμως περιλαμβάνουν άτομα με συγγενικούς δεσμούς πέρα από όσους δηλώνει το όνομά τους. Ανάμεσα στα άτομα αυτά και οι γαμπροί. Κάποτε, δυο μοναχικά άτομα, άρενες πάντα, γίνονται μπροστά στον οδάρο αδελφοί, μια ψυχή, εν σώμα, εις ένα ψωμί και κατοικούν ομού, έχουν ένα πουγγί, κληρονομεί ο ένας τον άλλον. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με διευρυμένη οικογένεια, αλλά με μιαν απάντηση στις ανεπάρκειες της διαλυμένης μονοκυταρικής οικογένειας ή και της αγαμίας. Οι έρημοι και οι αβοήθητοι συσσωματώνονται στα σχήματα που ήδη είχε διαμορφώσει η διευρυμένη οικογένεια, στις αδελφοσύνες. Όχι μόνο οι έρημοι, ακόμα και οι παντρεμένοι, και άλλοι που πρόκειται να παντρευτούν. Αν έχουν ελπίδες αναπαραγωγής, τότε θέτουν τα θεμέλια μιας διευρυμένης οικογένειας με κοινή κατοχή των αγαθών. Τις οικογένειες τις βρίσκουν και σε ένα διαφορετικό επίπεδο. Στη σήμανση του χώρου, στην ονοματοθεσία των χωριών και των καλλιεργουμένων εδαφών. Από τα χωριά πολλά είναι κυριώνυμα, θέλουν το όνομα μιας οικογένειας. Αργυράδες, Αρμενάδες, Βαρυπρατάδες, Καψοχυλάδες, Καβαδάτες, Κουρασάδες, Μανατάδες, Περουλάδες και άλλα πολλά. Πρόκειται για οικογένειες που οι περισσότερες επιβίωσαν στα χωριά τους και οι οποίες ήταν οι πρώτοι ή οι επικρατικιστές. Έχουμε προφανώς να κάνουμε με σύστημα επικοινωνίου στηριγμένο σε οικογενειακού τύπου συσσωματώσεις, σε γέννη.
Οι χωρικοί της Κέρκυρας δεν περίμεναν τη μεγάλη εξάπλωση των ελαιώνων για να εξοικειωθούν με τις εμπορευματικές καλλιέργειες. Ήδη η μακραίωνη ανεπάρκεια των Ολυμπιακών τους επέβαλε μια ανταλλακτική οικονομία, συνεπώς ένα βαθμό εκχρηματισμού. Αυτόν τον ρόλο τον έπαιξε από νωρίς το κρασί. Τον 15ο αιώνα αποτελεί μια από τις σημαντικές πηγές φορολογικών εσόδων για τα δημόσια οικονομικά του νησιού. Περισσότερο από όσο συμβαίνει για άλλες πηγές εσόδων, όπως λόγου χάρη το αλάτι, η καλλιέργεια του αμπελιού αφορά όλον τον αγροτικό πληθυσμό. Δείχνει το αμπέλι και άλλα προϊόντα στον δρόμο της αγοράς, όπως τα βελτίδια, το κερμέζι, η γκράνα όπως την έλεγαν, το λινάρι, τα κτηνοτροφικά προϊόντα. Το χρήμα δηλαδή είχε ενσωματωθεί στην αγροτική οικονομία, χωρίς βέβαια να είναι ο μοχλός της, αφού είναι αυτονόητη η θέση που κατήχε μέσα στην αυτοκατανάλωση. Είναι βέβαιο ότι κάποιοι ανθρώπους της υπαίθρου διέθεταν το χρήμα από τους υπόλοιπους. Τα κείμενα του 15ου αιώνα μιλούν για δυνατούς και πλούσιους χωρικούς, ενώ επίσης ότι ορισμένοι ήταν σε θέση να εξαγοράζουν τις αγκαρίες τους, να αλλάζουν έτσι κοινωνικό καθεστώς, να γίνονται ελεύθεροι. Ας γίνουν οι άλλοι να γεννούνε οι Το χρήμα της υπαίθρου δεν έχει ελκυστική πηγή την αγορά, μάλιστα της πόλης, με την οποία έρχεται σε επαφή ο χωρικός. Σε μεγάλο, φαίνεται βαθμό, είναι χρήμα το κογλυφικό, χρήμα της πόλης. Κυρίως όμως το χρήμα της υπαίθρου έχει πηγή του της παραγωγής σε καθορισμένες από πριν τιμές. Πρόκειται για τα προστίκια. Ένα κείμενο του 1565 περιγράφει τη σαφήνεια τους οποίους γίνονταν οι προαγορές αυτές και λέει ρητά ότι τα προϊόντα κρασί, λάδι, σιτάρι και άλλα κοστολογούνταν μισοτιμής και λιγότερο, και ότι οι δανειοδότες, οι άριθμοι τη στιγμή εκείνη, ήταν κάτοικοι της πόλης και ξένοι. Με δύο λόγια, πίσω από το χρήμα υπάρχει επίσης και η καταχρέωση των χωρικών. Υπάρχει όμως και άλλη μέθοδος αποπτώχευσης των χωρικών που θα θελήσει να καταργήσει ένα διάταγμα του 1614. Οι δικαιούχοι αγροτικών εισοδημάτων, γυναικείς αγροδότες και συνδιοκτήτες μέσω των εμφυτεύσεων, αφήνουν αναπέτητα τα δικαιώματά τους. Αφού συσσωρευτούν, βγάζουν σε δημοπρασία την περιουσία των χωρικών και την αποκτούν στο τρίτο ή στο στη μίστη. Αλλιώς γίνονται απόλυτοι κύριοι αγαθών που τα κατήχαν μέρη. Οι καταγγελίες δεν γίνονται χωρίς επίκριση. Έχουν τόσο λίγη ευσπλαχνία μερικοί, θα πει για τους προαγοραστές το κείμενο του 1565, στηρίζοντας την τακτική τους ως αντίθετη στη λογική, στον ανθρώπινο και το θείο νόμο. Τα τεκμήρια για τα
ο λόγος. Δεν συντάχθηκαν με την πρόθεση να υπηρετήσουν την ιστορία, αλλά για να κάνουν δυνατούς τον έλεγχο του δημοσίου στις γέες που εκχωρούσε ως φέουδα και τον έλεγχο των κυρίων τους στις πηγές των εισοδημάτων. Στο σύστημα αυτό, ο προφορικός λόγος έχει τη θέση του στο γραπτό, στην καταγραφή των συμβόλαιων. Κύριοι και υποτελείς, βαρώνοι και χωρικοί έχουν εθιστεί στο γραπτό τεκμήριο, στην ταγιακή πράξη, αλλιώς στην πρακτική της γραπτής απόδειξης, στη διακονδυλή, όπως έλεγαν, παγίωση των ανθρώπινων σχέσεων. Τούτο δεν σημαίνει ότι δεν λειτουργεί η μνήμη, μάλιστα η συλλογική. Η γνώση αλλιώς που μεταδίδεται από γενιά σε γενιά και έχει ως αντικείμενο το χώρο με τις διαιρέσεις του, τη σχέση των ατόμων με το χώρο, αυτών και τις υποχρεώσεις που συνεπάγεται. Κάθε φορά που θα γίνει η καταγραφή ενός φέουδου, οι απογραφές θα προστρέξουν στους γέροντες, πρακτικούς ανθρώπους, όπως τους έλεγαν του χωριού, για να υποδείξουν όρια, φεουδαλικές υποχρεώσεις, εμφυτεύσεις, κατασκευμένες γης. Για αυτούς, ό,τι απαριθμεί αναγραφή και αναπαριστάνει ο χάρτης, είναι ήδη καταχωρισμένο στο μυαλό τους ως εικόνα και κείμενο που μπορούν να το οδηγηθούν. Όπως έχουν εσωτερικεύσει το χώρο, έτσι έχουν εσωτερικεύσει και τις σχέσεις που τον δένουν με τους ανθρώπους, δηλαδή του φεουδαλικού του συστήματος. Για όλα αυτά, μαρτυρούν φόβον Θεού και της ψυχής τους, κάτω από τον καταναγκασμό του εφορισμού που διαβάζεται πριν αρχίσει η απογραφή και που συνιστά έναν από τους πολλούς φόβους που αυλακώνουν τις συλλογικές συνειδήσεις των κατοίκων της υπαίθρου και της πόλης. Σε το τι έλιος σκιών ποτέ πάσε